ότι πρέπει να δώσουμε τη δυνατότητα στις τοπικές κοινωνίες να κρίνουν, τους τοπικούς άρχοντες και τις τοπικές, στο πω έτσι, εξουσίες, δηλαδή τους Δήμους και τα Δημοτικά Συμβούλια, έχοντας όμως τη δυνατότητα οι Δήμαρχοι και τα Δημοτικά Συμβούλια να υλοποιήσουν ένα συγκεκριμένο πλαίσιο δραστηριοτήτων και έργων που μέχρι σήμερα κατευθύνονταν από την κεντρική εξουσία, στην κεντρική εξουσία και όχι στην τοπική αυτοδιοίκηση. Με δύο λόγια, η βασική μας αντίληψη είναι ότι θα πρέπει το πρόγραμμα ΕΣΠΑ 2014-2020 αλλά και βασικό μέρος του επενδυτικού σχεδιασμού των 35 δις του προγράμματος Juncker που καταφέραμε από τη συμφωνία να κατευθυνθεί σε μικρά και μεσαία έργα στην τοπική αυτοδιοίκηση, ξεφεύγοντας από μία αντίληψη μεγάλων φαραωνικών, θα έλεγα, project, τα οποία θα ζήσαμε όλο το προηγούμενο διάστημα, αμφίβολης αποτελεσματικότητας και αποδοτικότητας στις τοπικές κοινωνίες. Δεν θέλω βεβαίως να γενικεύσω, αλλά λέω ότι τα κοινικό κανόνα ως επιτοπλής των αμφίβολης αποτελεσματικότητας και βεβαίως έργα μεγάλα τα οποία πίσω τους κρύβανε με τη διαπλοκή μεγάλων συμφερόντων. Μικρά και μεσαία έργα λοιπόν πρέπει να είναι η προτεραιότητα. Και η δυνατότητα στους Δήμους και στις περιφέρειες, αλλά βεβαίως στους Δήμους ως επιτοπλίστου, να έχουν το πεδίο ελεύθερο, να υλοποιήσουν ένα σχεδιασμό και να φύγουμε από τη λογική του προληπτικού ελέγχου και να πάμε στο κατασταλτικό έλεγχο. Δηλαδή να δοθεί η δυνατότητα στους Δήμους και στους Δημάρχους να υλοποιήσουν και να κριθούν από τους πολίτες έναν σχεδιασμό έχοντας τους χώρους και να στο τέλος της περίοδου η πολιτεία να έρχεται και να ελέγχει την νομιμότητα των πράξεων.